Το Airsoft Reviews HD θέλει να ευχαριστήσει το Aerosphere CGR, το Airsoft Time Radio καθώς και το Airsoft Hellas για την υποστήριξη που μας παρέχει. 223, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa uniform 259er, 119er. I don't know. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα νέο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα ακόμα πιστόλι Airsoft. Είναι το ASG Dan Wesson, τον 6 inch. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό πιστόλι revolver, όπως θα δούμε αργότερα. Αυτή λοιπόν είναι η συσκευασία του Dan Wesson 6 inch της ASG. Είναι μια έγχρωμη συσκευασία που αποτελείται από δύο τμήματα. Το καπάκι που έχει όλες τις πληροφορίες, τις αντεδείξεις και τα στοιχεία τα τεχνικά, και η βάση όλη, η οποία είναι ένα φελιζό, το οποίο είναι μέσα τοποθετημένο το αεροβόλο. Αυτό λοιπόν είναι το εσωτερικό του Dan Wesson 6 inch. Είναι μέσα τοποθετημένο το πιστόλι και διάφορα αξεσουάρ που περιέχονται μέσα στη συσκευασία, όπως επίσης και ο οδηγός της ASG, ο οποίος είναι πάντα έγχρωμος και πολύ λεπτομερής, εξαιρετικής ποιότητας εταιρεία. Πάμε λοιπόν να δούμε την συσκευασία εσωτερικά. Έχει μέσα το πιστόλι, έχει έναν τάχη γεμιστήρα που θα δούμε αργότερα πώς μπορούμε να γεμίσουμε γρήγορα τον μήλο, 6 γεμιστήρες φυσίγγια που παίρνουν ένα BP κάθε μία και μία ράγα, όπως επίσης ένα λενάκι για να τοποθετήσουμε τη ράγα για κάποιες μπύλιες. Αυτό λοιπόν είναι το Dan Wesson 6 inch, είναι σε ασημένιο, σε χρώμιο η βαφή του, είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ ποιοτικό, αρκετά ισορροπημένο το βάρος του και όχι πολύ βαρύ, θα το περίμενα πιο βαρύ σε σχέση με το πώς φαίνεται. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό πιστόλι Airsoft, δεν κάνει για sidearm, καθώς φτάνει περίπου 450 fps, είναι πιο πολύ για σκοποβολή ή για να το χρησιμοποιήσεις σε δάσος, σε μεγάλες αποστάσεις. Είναι ένα CO2 πιστόλι, δηλαδή λειτουργεί με διοξείδιο του άνθρακα με την κλασική φιάλη των 12 γραμμαρίων. Πάμε να δούμε λίγο την πλευρά που υπάρχει ο επιλογές βολής. Υπάρχει ένας επιλογές ο οποίος είναι ασφάλεια και είναι επίσης και το διακοπτάκι το οποίο θα μπορέσουμε να ανοίξουμε τον μήλο για να μπορέσουμε να γεμίσουμε και να αδειάσουμε το πιστόλι. Σε αυτό το σημείο, όπως είπαμε, είναι η ασφάλεια στο τέρμα πίσω μέρος. Στην μέση της διαδρομής είναι η βολή, μπορούμε να ρίξουμε κανονικά, και πιέζοντας προς τα μπροστά ανοίγει ο μήλος, όπου αποκαλύπτονται οι γεμιστήρες φυσικά. Έχουμε φέρει σε πιο κοντινό πλάνο το Dan Wesson της ASG για να δείτε τον μήλο και τα φυσίγγια. Είναι ένα εξάσφαιρο πιστόλι Airsoft. Αυτά εδώ πέρα που βλέπετε είναι τα φυσίγγια, τα οποία παίρνουν μέσα από ένα BP. Πάμε λίγο να δούμε από κοντά τα φυσίγγια. Έχω εδώ πέρα τα φυσίγγια του ASG Dan Wesson, όπως βλέπετε είναι 6 ατομικά φυσίγγια γεμιστήρες που παίρνουν ένα BP το καθένα, δεν παίρνουν αέριο, το αέριο είναι σε ξεχωριστό σημείο, όπως θα δείξουμε σε λίγο. Και θα δείξω τώρα πώς μπορούμε να γεμίσουμε γρήγορα τον Dan Wesson της ASG. Αυτός είναι ο μήλος που έχει μέσα στη συσκευασία, είναι ένας ταχυγεμιστήρας. Μπορούμε να προσθέσουμε τα φυσίγγια μέσα στον μήλο, ούτως ώστε να μπορούμε να το γεμίσουμε εύκολα μέσα στο παιχνίδι. Είναι ένα πιστόλι το οποίο δεν είναι πάρα πολύ πρακτικό για παιχνίδι Airsoft, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε λοιπόν να δείξουμε πώς λειτουργεί ο ταχυγεμιστήρας. Προσθέτουμε τα 6 φυσίγγια γεμιστήρες πάνω στον μήλο, ένα-ένα. Και ο μήλος, πιέζοντας το από κάτω τμήμα και γυρνώντας, έχει κλειδώσει. Τώρα τα φυσικά δεν μπορούν να πέσουν. Σε αυτό το σημείο να δείξουμε επίσης ότι υπάρχει και μία optional θήκη που μπορούμε να αγοράσουμε, μέσα στην οποία μπορεί να μπει ο μήλος και να μπει πάνω στη ζώνη μας. Πάμε να δούμε πώς γεμίζει το Dan Wesson. Έχω εδώ πέρα ανοιγμένο τον μήλο του Dan Wesson, τον 6 inch και τον ταχυγεμιστήρα, για να σας δείξω πώς μπορεί να γεμίσει γρήγορα, σχετικά γρήγορα, θέλει και προφανώς μία εξοικείωση, το Dan Wesson μέσα στο παιχνίδι. Προσθέτουμε τον ταχυγεμιστήρα μέσα στον μήλο μέχρι να βρούμε τις τρύπες τις κατάλληλες, και αφού μπαίνει μέσα, ένα μπουτόν που έχει στο ιστορικό πατιέται να σηκώνεται η τάπα από πάνω και το πιστόλι γεμίζει. Δεν είναι ότι πιο πρακτικό, αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο λόγω του ότι είναι ένα ιστορικό πιστόλι και η αναπαράσταση του είναι πάρα πολύ ποιοτική, πολύ καλή. Μοιάζει πάρα πολύ με το σύγχρονο, με το πραγματικό όπλο. Να δείξουμε λίγο και το pistol grip, μέσα στο οποίο μπαίνει και η αμπούλα CO2. Όπως είπαμε, οι γεμιστήρες με την αμπούλα είναι σε ξεχωριστά σημεία, δεν είναι όπως όλα τα άλλα πιστόλια. Τραβώντας προς τα πίσω το pistol grip, αποκαλύπτεται ο χώρος του CO2. Εδώ είναι και το μοναδικό αδύναμο σημείο του πιστολιού, όπου παρατηρείται ότι πάρα πολύ εύκολα μπορεί να ανοίξει το pistol grip ακόμα και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Θέλει προσοχή.
Θέλω να σας δείξω σε αυτό το σημείο την διαφορά που έχει ένα 4,5 με ένα 6 χιλιοστών Dan Wesson. Πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ, γιατί η ίδια εταιρεία βγάζει ακριβώς το ίδιο μοντέλο και σε 4,5 μεταλλικό, το οποίο είναι καθαρά σκοπευτικό, δεν είναι για airsoft, προς Θεού. Οπότε μπορείτε να δείτε εδώ πέρα την διαφορά του διαμετρήματος. Απ' τη μία έχουμε πλαστικά μπιλάκια airsoft 6 χιλιοστών και την άλλη μεταλλικά ποτηράκια 4,5 χιλιοστών. Το πιστόλι είναι σχεδόν, μπορεί να είναι και ακριβώς το ίδιο, τις ίδιες εταιρείες, οπότε προσέξτε πάρα πολύ όταν θα το παραγγείλετε να πάρετε το διαμέτρημα των 6 χιλιοστών για airsoft χρήση. Είναι αυτό που λέμε το CAL. Μην πάρετε το 4,5 γιατί είναι καθαρά σκοπευτικό πιστόλι. Θα σας δείξω τώρα και μία θήκη, η οποία είναι universal, μπορεί να πάρει και τα 6 μοντέλα του Dan Wesson. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε το 6 inch, η συγκεκριμένη θήκη μπορεί να χωρέσει μέχρι και το 8 inch που είναι το μεγαλύτερο, με τη μεγαλύτερη κάνη. Η θήκη είναι πολύ ποιοτική και το πιστόλι μπαίνει σφιχτά μέσα, αρκετά στιβαρά. Οπότε δεν υπάρχει και κίνδυνος απώλειας σε παιχνίδι. Αυτά λοιπόν από το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν πραγματικά σας άρεσε, κάντε ένα like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε.